Ήξερες ότι στην Ελλάδα υπάρχει ένα σχολείο που στις τουαλέτες ζει το φάντασμα ενός κολιτσιού? Δύο κοπέλες έφευγαν από το σχολείο γελώντας και μιλώντας όταν η μία είπε ότι πρέπει να πάει τουαλέτα πριν φύγουν. Το κτίριο ήταν ήσυχο, αφού όλα τα μαθήματα είχαν τελειώσει. Ενώ έπλαινε τα χέρια της, κοίταξε στον καθρέφτη και παρατήρησε ότι μία από τις πόρτες μιας τουαλέτας πίσω της ήταν κλειστή. Δεν είχε ακούσει κανένα να μπαίνει, οπότε αποφάσισε να φωνάξει. Είναι κανείς εκεί? Πλησίασε και χτύπησε την πόρτα. Λίγο μετά κάτι της χτύπησε πίσω. Πάγωσε, ξαναχτύπησε και τότε, ξαφνικά, η πόρτα της τουαλέτας άρχισε να τρέμει, σαν κάτι από μέσα να προσπαθούσε να βγει. Εκείνη πανικοβλήθηκε και έτρεξε προς την έξοδο, αλλά όσο κι αν τραβούσε την πόρτα, δεν άνοιγε. Πίσω της άκουσε μια πόρτα να ανοίγει αργά. Εκεί στεκόταν ένα κορίτσι με κόκκινη φούστα, μαύρο καρέ μαλλί που έκρυβε το μισό από το χλωμό παραμορφωμένο πρόσωπό της και χαμογέλασε. Αφύσικα.